τα καράβια μου καίω, τα καράβια μου καίω, τα καίω. Δεν θα πάω πουθενά. Μπρος τα πόδια σου κλαίω, μη μ' αφήσεις, σου λέω, σου λέω. Να σ' αφήσω ξανά. Κι ας μη μου έχεις χαρίσει ποτέ ένα χάδι ως τώρα, πάντα εδώ θα γυρνώ από πείσμα και τρέλα, θα ζω σε τούτη τη χώρα, ώσπου να βρω νερό. Γιατί ανήκω εδώ. Άνθρωπος της διπλανής μας πόρτας είναι ο τραγουδιστής. Ο τακουστής της χαράς, της λύπης, της επιθετικότητας, της ανάγκης. Ίδια ανήμπορος και αδύναμος καμιά φορά όπως εμείς. Με τη διαφορά ότι εκείνος πρέπει να τραγουδά. Πρέπει πάντα να κάνει επιτυχίες και να είναι στα πάνω του, γιατί αλίμονο εάν πέσει. Βρίσκεται πάντα στο στόχαστρο της κριτικής, είτε στα καλά του είναι, είτε στα κακά του. Η διαδρομή έχει απότομες στροφές που πολλές φορές σε ρίχνουν έξω από το δρόμο. Ευτυχώς, ο Πορτοκάλογλου ξέρει καλά το δρόμο. Κάθε φορά που κάνω δίσκο προσπαθώ να δοκιμάσω και να δοκιμαστώ. Να δοκιμάσω καινούρια πράγματα, να ψάξω καινούριους ήχους, να μιλήσω για καινούρια θέματα και να πλησιάσω σε αυτά τα... Δεν ξέρω ακριβώς σε τι, αλλά να πλησιάσω ένα στόχο που ίσως είναι το να εκφραστώ πιο αληθινά και πιο άμεσα και πιο απλά. Δεν ξέρω αν τον ονομάσω το στόχο ακριβώς. Ξέρω όμως ότι κάθε φορά αισθάνομαι ότι κάνω ένα βήμα. Γι' αυτό και ο τίτλος του τελευταίου δίσκου είναι «Ένα βήμα πιο κοντά». Ένα βήμα, ένα μικρό βήμα. Το μεγάλο θέμα είναι η μουσική βέβαια. Όχι ότι υποτιμάω τους στίχους, αλλά η μουσική είναι κάτι για το οποίο δεν μιλάμε πια. Αισθάνομαι ότι δεν μιλάμε πια για τη μουσική. Διαβάζεις στις εφημερίδες, στα περιοδικά, ακούς εκπομπές, στο ραδιόφωνο, στη τηλεόραση. Όλοι μιλάνε για κάποιο σλόγγαν, στην καλύτερη περίπτωση, γιατί στη χειρότερη μιλάνε για ρούχα, μιλάνε για κωμώσεις, μιλάνε για τα ζώδια των τραγουδιστών. Δεν μιλάει κανείς για μουσική πια. Όχι ότι είναι εύκολο πράγμα να μιλήσει για μουσική. Και ειδικά για ένα μουσικό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Ξέρω όμως ότι αυτό μου λείπει και νομίζω ότι λείπει και από τον περισσότερο κόσμο. Η μουσική δηλαδή που θα σε πάει σε ένα άλλο τόπο. Που θα σε ταξιδέψει. Ξύπνησα πλάι σου πρωί-πρωί. Αφιάνεις είναι πάντα εκεί. Με σε τη ζώνη και τη μάσο για αποχύρηση. Θα δούμε καύσιμα πιο καθαρά και παραμύθια πιο αλήθινα. Θα ανεβούμε από αυτό το ξένο πιο ψηλά. Μαζί μου έλα πάνω απ' τα σύννεφα, νύχτα και μέρα πάνω απ' τα σύννεφα. Μαζί μου έλα.
Στην τελευταία μου δουλειά, το στοίχημα όσον αφορά τη μουσική είναι το... η ισορροπία ανάμεσα στο παλιό, ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν και το μέλλον. Δηλαδή, στο δίσκο αυτό αισθάνομαι ότι κάνω ένα αφιέρωμα στις μουσικές που άκουγα από τις Ειρικάς. Υπάρχουν πολύ έντονα οι μνήμες, δηλαδή, από τους δίσκους που άκουγα, από τους πρώτους δίσκους που άκουσα, που χαράχτηκαν στη μνήμη μου πολύ βαθιά. Και ήταν κυρίως μουσική του 60, ήταν οι Beatles, ήταν ο Neil Young, ήταν ο Leonard Cohen. Ήταν ένας από τους πρώτους δίσκους που είχε φέρει ο αδερφός μου στο σπίτι, το Reflections του Χατζηδάκη. Υπάρχει πολύ 60's δηλαδή σε αυτό το δίσκο. Γι' αυτό και ενώ τα τελευταία χρόνια πειραματίστηκα πολύ με τον σύγχρονο ήχο, με τον ηλεκτρονικό ήχο, με τα κομπιούτερ, τις λούπες, τα σύνθια, όλο αυτό το σύγχρονο κόσμο της μουσικής. Εδώ πέρα, ίσως επειδή άρχισα να βαριέμαι, αισθάνθηκα ότι άρχισα να κλείνει αυτός ο κύκλος, ήθελα να επιστρέψω στις ρίζες μου. Και το στοίχημα όλο είναι αν αυτό το πράγμα ακούγεται σήμερα φρέσκο, ζωντανό και σημερινό. Τρέχουν όλοι, τρέχουν να προλάβουν, να χαρούν. Τρέχουν να γλιτώσουν, να πληρώσουν, να σωθούν. Μα δεν υπάρχει άλλοτε, δεν υπάρχει αλλού. Κι αν χαθείς, κι αν χαθώ, κι αν χαθείς, πώς μπορείς να με χάσεις. Είμαι εσύ, κι είσαι εγώ, και κανείς δεν μπορεί να τα αλλάξει. Ένα άλλο πράγμα που με απασχολούσε πάντα ήταν η ρόλη. Η ρόλη που σου δίνουν οι άλλοι. Είτε αυτό συμβαίνει στις σχέσεις με τους φίλους σου ή με τον άνθρωπό σου, είτε στη δημόσια εικόνα σου όταν είσαι καλλιτέχνης. Λοιπόν, εμένα κατά καιρούς μου δόθηκαν αρκετοί ρόλοι. Στην δεκαετία του 80, ας πούμε, ήμασταν... ένα παράξενο γκρουπ που δεν ήμασταν αρκετά. Μάλλον ήταν αρνητικές οι ταμπέλες που δεχτήκαμε. Δεν ήμασταν αρκετά επαναστάτες ή αρκετά ανατρεπτικοί ή οτιδήποτε άλλο. Μετά, στη σόλο καριέρα μου, θυμάμαι ότι άρχισε να κολλάει πάνω μου η ταμπέλα του θετικού, του αισιόδοξου, του μονίμως... του μονίμως αισιόδοξου, μέχρι που κάποιοι με είπαν και χαζοχαρούμενο. Και είναι αστείο, είναι ειρωνία αυτό, γιατί ξέρω πολύ καλά τη σκοτεινή πλευρά του δρόμου. Αλλά παρόλα αυτά αυτό με έκανε να σκεφτώ πολλές φορές ότι ίσως εγώ δεν έχω επιτρέψει αρκετά στον εαυτό μου να δείξει αυτά τα πιο σκοτεινά κομμάτια του. Τελικά ακόμα και οι αρνητικές κριτικές, ακόμα και οι ρετσινιές έχουν το καλό τους, ότι σε κινητοποιούν από πείσμα να... όχι έτσι στήρα να αποδείξεις το αντίθετο, αλλά να ψάξεις μέσα σου για να δεις ποιο κομμάτι του αυτού σου δεν έχεις δείξει αρκετά.